παιδιά, σήμερα βάλαμε λεφτά στο Free Fire. Θα σας δείξω λίγο τι πήρα μια στα γρήγορα. Μάγκες, πήρα... περίμενε λίγο. Ναι, πήρα αυτό εδώ, τώρα μου λέει 699. Δεν ξέρω αν αξίζει να το πάρω. Θα πάω τώρα λίγο εδώ στα παπούτσια. Μάγκες, το σκέφτηκα. Να κάνουμε μερικά spin εδώ. Φυσικά όχι. Ναι. Δεν πήραμε κάτι. Δεν πειράζει. Γεια. Πάμε να δούμε λίγο τα παντελόνια. Ναι, παιδιά. Να δω λίγο τι θα πάρουμε. Με παίρνει μάγκες τώρα ο φίλος μου λίγο, αλλά εντάξει. Να δούμε τι θέλετε να πάρω. Τώρα δεν ξέρω, ήμουν ανάμεσα σε δύο πράγματα. Αλλά, μάγκες, τώρα μάγκες μου δεν ξέρω. Έχω 317 διαμάντια. Αν δεν μπορώ να πάρω κάτι άλλο ή περισσότερα ή κάτι πιο... Περιμένετε. Μάγκες, τώρα δεν ξέρω. Να δω λίγο τι θα πάρω. Να δω λίγο τι θα πάρω και ανοίγω. Ναι. Και μάγκες, πάμε να σας δείξω λίγο τι Evogun πήρα. Πάμε εδώ Scar. Πάμε να σας δείξω τι Evogun πήρα. Περιμένετε λίγο γιατί... Να σας δείξω. Πρώτον, πήρα εδώ αυτά τα παπούτσια. Και, ναι... Πάμε να σας δείξω τα Evoguns. Ναι, πάμε. Περιμένετε λίγο να κάνω κάτι. Μάγκες, πάμε. Εδώ δεν πήραμε κάτι δυστυχώς. Γκρόζα, οκ. Woodpecker, τίποτα. Εδώ πήραμε αυτό. Ναι. Πήραμε... Κάτσε, θα σας τα δείξω λίγο από εδώ. Ωραία, πάμε εδώ. Scar. UNP. Εντάξει, αυτό εδώ το level 4. Αυτό
Εδώ μας έδωσε κάτι άλλο. Η Γκαρένα. Αυτό εδώ. Good Peter, εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας βάλετε ένα like, μια εγγραφή, like και subscribe, τα λέμε. Και από μένα τα λέμε.